στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Πλησιάζουν Χριστούγεννα. Όλοι έχουμε κάποιες προετοιμασίες. Αν και θα είναι διαφορετικά τα Χριστούγεννα φέτος από τις άλλες χρονιές. Παρ' όλα αυτά όμως δεν μας παίρνει από κάτω. Γι' αυτό κλεινόμαστε στην κουζίνα και δημιουργούμε διάφορα πράγματα για μας και τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Θα σας κάνω ένα μπισκοτογλυκό, ένα μοσαϊκό με πολύ λίγα υλικά, αλλά θα του προσθέσω εγώ και κάτι ακόμη που δεν θα πάει ο νους σας. Θα το δείτε στην πορεία. Λοιπόν, εδώ έχουμε μπισκότα βανίλιας, μπισκότα κακάου, κουβερτούρα γάλακτος και κουβερτούρα με 56% περιεκτικότητα κακάου. Είναι η σκούρα. Και εδώ έχουμε κρέμα γάλακτος. Δοσολογίες των υλικών όπως πάντα στην καρτέλα που θα εμφανιστεί και στην περιγραφή του βίντεο που είναι πάντα από κάτω. Θα κόψουμε όσο πιο λεπτή μπορούμε την κουβερτούρα, γιατί τόσο πιο εύκολα θα λιώσει μετά μέσα στη κρέμα. Αυτό που θα κάνει τη διαφορά στο μπισκοτογλυκό μας είναι αυτά εδώ τα υλικά που βλέπετε. Νεράκι ζάχαρη, corn flour, ξινό ή λεμόν του ζου ή κιτρικό οξύ και λίγη μαστί χακίου. Θα χρησιμοποιήσω στενόμακρη φόρμα. Τις διαστάσεις θα τις γράψω κάπου. Αυτή είναι φόρμα σιλικόνης, μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε άλλη φόρμα. Αυτό όμως που πρέπει να κάνουμε πριν συνεχίσουμε είναι να την καλύψουμε με διάφανη μεμβράνη. Και για να κολλήσει στα τυχώματα η διάφανη μεμβράνη θα τα βρέξουμε λιγάκι, λίγο έτσι ελαφρά να είναι λίγο υγρά για να κολλάει επάνω η μεμβράνη. Θα τη βάλουμε ακριβώς στο κέντρο. Έτσι ακριβώς. Από το νερό της συνταγής θα ρίξουμε λίγο σε ένα μπολ και θα ανακατέψουμε μέσα το corn flour. Θα το ανακατέψουμε λιγάκι να διαλυθεί καλά. Το υπόλοιπο νερό στη κατσαρόλα μαζί με το ξινό. Θα προσθέσουμε και τη ζάχαρη, στην οποία θα ρίξουμε μέσα και τη μαστί χατιχιώτικη. Να ανακατέψουμε λιγάκι εδώ μαζί με τη ζάχαρη και την ρίχνουμε στο νερό. Θα ανοίξουμε το μάτι, αφήνουμε να βράσει για 3-4 λεπτά από τη στιγμή που θα ξεκινήσει το βράσιμο και τώρα θα ρίξουμε μέσα το αραιωμένο corn flour σιγά σιγά, όχι όλο μαζί, και ανακατεύοντας. Έτσι, τι ωραία. Δεν σταματάμε το ανακάτεμα. Θα το αφήσουμε τώρα να βράσει ώσπου να αρχίζει να πίζει καλά. Πάρα πολύ ωραία. Δεν σταματάμε να ανακατεύουμε, να μην μας κολλήσει και να μην αρχίσει και καίγεται η ζάχαρη από κάτω, δεν το θέλουμε. Για να μείνει το μείγμα διάφανο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Αυτό φίλοι μου είναι λουκούμι. Έτσι ακριβώς γίνονται τα λουκούμια. Το έχω κλείσει τελείως το μάτι. Ανακατεύω μέχρι να σταματήσει ο βρασμός. Λοιπόν, στο μεταξύ ανάβω το δεύτερο μάτι και ρίχνω μέσα την κρέμα γάλακτος. Εδώ τώρα θα τη ζεστάνουμε καλά, αλλά δεν θα την αφήσουμε να πάρει βράση. Εδώ ανακατεύουμε ακόμη λίγο, αν και έχει σταματήσει να βράζει. Και εδώ ανακατεύουμε για να μην μας αρπάξει από κάτω. Έχουμε πιάσει πάνω από 75 βαθμούς, κλείνουμε το μάτι. Δεν θέλουμε να βράσει και θέλουμε μόνο ζεστή. Εκεί γύρω στους 70 με 80 βαθμούς, όχι παραπάνω. Τώρα θα προσθέσω μέσα και τις δύο κουβερτούρες. Μία και άλλη μία, δύο.
Λιγάκι έτσι τις ανακατεύω και τις αφήνω σιγά σιγά με την ησυχία τους να λιώσουν μέσα στην κρέμα γάλακτος. Δεν κάνω τίποτα άλλο προς το παρόν. Αυτό εδώ το ανακατεύουμε. Το κρατάμε φυσικά ζεστό ούτως ή άλλως και θα ανακατέψουμε τώρα την κρέμα γάλακτος μαζί με τις κουβερτούρες ώσπου να γίνει μία λία μάζα. Ανακατεύουμε ώσπου να έχουμε ένα βελούδινο αποτέλεσμα. Παίρνουμε τώρα από εδώ με την κουταλίτσα μας ωραία σοκολάτα και τη ρίχνουμε μέσα στη φόρμα. Όχι πάρα πολύ, έτσι. Με μία σπατουλίτσα θα την ισιώσουμε να είναι ομοιόμορφη και τώρα θα βάλουμε μέσα μία σειρά μπισκότα. Όχι σπασμένα, ολόκληρα. Τέσσερα στη σειρά πήρε, μια χαρά. Λίγο έτσι ελαφρώς τα πατάμε για να συνεχίσουμε με την επόμενη στρώση σοκολάτας. Τι ωραία. Και επειδή σας είπα ότι θα το κάνω κάπως διαφορετικό, φυσικά τώρα και θα ρίξουμε μέσα από την επόμενη μάζα. Θα πάρουμε μία καλή κουτάλα έτσι όπως είναι ζεστή. Και θα τη ρίξουμε μέσα πάνω στα μπισκότα. Έτσι. Τι γίνεται. Λίγο ακόμη. Γιατί θέλουμε να ξεχωρίζει μετά. Μπισκότα. Και συνεχίζουμε τώρα πάλι με τη σοκολάτα. Και έτσι θα συνεχίσουμε μέχρι να πιάσουμε την κορυφή. Και θα κλείσουμε με μία στρώση σοκολάτας. Θα πάρουμε ακόμη ένα κομμάτι μεμβράνη διάφανη και θα το βάλουμε από πάνω. Και αφού κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου, τότε θα τη βάλουμε στο ψυγείο και φυσικά θα την κόψουμε αύριο. Μας έχει μείνει εδώ αρκετή μάζα λουκουμιού. Δεν θα την αφήσουμε να πάει χαμένη. Θα πάρουμε εδώ 2 πιατάκια και θα τα πασπαλίσουμε καλά με άχνη. Πολύ καλά. Και τώρα θα πάρουμε το υπόλοιπο εδώ, την υπόλοιπη κρέμα που έμεινε. Για να δούμε, θα φτάσει και για τα 2. Και θα την αδειάσουμε ομοιόμορφα μέσα στα πιατάκια. Και όπως είναι ακόμη ζεστό, θα του ρίξουμε από πάνω άχνη για να κολλήσει. Θα το αφήσουμε για αυτό να κρυώσει ως αύριο. Αυτό έμεινε άδειο, δεν πειράζει. Έχουν κρυώσει τελείως τώρα και το λουκούμι και το γλυκό. Θα το ξεκολλήσουμε από το τείχομα με ένα μαχαίρι. Και θα το φέρουμε μια τούμπα να το βγάλουμε.
Θα το κόψουμε σε λεπτές λωρίδες και θα το ρίχνουμε μέσα στην άχνη. Θα το κυλήσουμε μέσα στην άχνη. Έτσι, ωραία, ωραία, να πάει παντού η άχνη. Θα το κόψουμε σε μικρότερες μπουκίτσες και θα το φέρουμε βόλτες εδώ μέσα στην άχνη. Παίρνουμε τα έτοιμα και τα βάζουμε στην άκρη. Η μαστίχα της χείου το έχει δώσει μια φανταστική γεύση και είδατε πόσο εύκολα γίνεται, μόνο με 4 υλικά, και αυτά είναι απλά. Για πάμε να κάνουμε τα αποκαλυπτήρια. Λοιπόν, θα βγάλω πρώτα τη φόρμα. Τώρα βγάζουμε προσεκτικά και τη διάφανη μεμβράνη. Τι ωραία. Και τώρα λέω να το κόψω λίγο προσεκτικά ώσπου να φτάσουμε στο λουκούμι. Να τη λουκουμοκαρδιά. Έχουμε εδώ και τα λουκουμάκια και μπορούμε τώρα να το στολίσουμε και λιγάκι. Λιώνει στο στόμα. Για να πάρουμε εδώ και με λίγο λουκούμι. Να και το μπισκότο λούκουμο με σοκολάτα. Τρομερή γεύση μαστίχας σε συνδυασμό με τη σοκολάτα και τα μπισκότα, απλά ανεπανάληπτη. Ας πάρουμε και ένα λουκουμάκι σκέτο. Ένα ίσον κανένα. Γεια σας φίλοι μου.